Παραμονή πρωτοχρονιάς και εδώ στο Άργος Ορεστικό, στο αποστακτήριο του κυρίου Σιάπκα, το κέφι κρατάει καλά. Λοιπόν, κοντά μας είναι η κυρία Μαρία. Εγώ νόμιζα ότι το τσίπουρο είναι αντρική υπόθεση. Μία γυναίκα όμως και αντιδήμαρχος, πώς θα συνδυάζετε όλα αυτά? Και τι είναι το τσίπουρο για σας? Το ποτό καταρχήν δεν είναι αντρική υπόθεση, έτσι, να ξεκινήσουμε από εκεί. Και το σίγουρα και το τσίπουρο, όταν γίνεται το τσίπουρο στον τόπο σου, σίγουρα δεν είναι αντρική υπόθεση και είναι και γυναικεία υπόθεση. Εδώ όλες οι γυναίκες πίνουν τσίπουρο γιατί παράγουμε τσίπουρο, φτιάχνουμε τσίπουρο για τα σπίτια μας, για τους φίλους μας, για τους γνωστούς μας και το διασκεδάζουμε. Όποτε μαζευόμαστε για να βράσουμε τα τσίπουρα, μαζευόμαστε όλοι παρέα και το γλεντάμε ιδιαιτέρως. Απόψε κανιά, σε βλέπουν και τρελάρουνε και σαματούν τα ρά. Δυστούν και σκυρά μου, στην πένα στο κατήλι. Έλα καλώς και ο Λεπέντης που σε πήρε. Απόψε κανείς Γεια μας παιδιά και πάλι. Αλέξανδρε, έλα πιο κοντά μου. Γεια μας, το συνηθισμένο φαινόμενο αυτό που παρατηρείται σήμερα της απόσταξης του Υπουργείου το κάναμε παλαιόθεν όταν ήμουν ακόμα μικρό παιδί από τους παππούδες μας που είχαν αμπέλια. Είναι η περιοχή μας που προσφέρεται για την αμπελουργία. Βέβαια αυτό σε προσωπικό και σε οικογενειακό επίπεδο, όχι εμπορικά και επιχειρηματικά. Παραμονή πρωτοχρονιάς. Πείτε μας τι ευχή θέλετε να δώσετε σε όλο τον κόσμο για μια τέτοια μέρα. Να είναι καλά όλοι, να έχουμε καλή χρονιά και όλοι να κάνουν τσίπουρα, τίποτα άλλο. Όλοι να κάνουν τσίπουρα λοιπόν. Μια ευχή από το Άργος Ορεστικό. Όλος ο κόσμος να κάνει τσίπουρα. Πώς ξεχωρίσουμε το καλό τσίπουρο? Είναι προσωπική υπόθεση του καθένα. Τι αρέσει και πώς το πίνει. Εσάς πώς σας αρέσει? Εμείς το πίνουμε εδώ πάνω σκέτο τσίπουρο. Ό,τι βγαίνει από το καζάκι. Ούτε γλυκάτσα, ούτε τίποτα. Δεν βάζετε δηλαδή γλυκάνισο? Όχι. Εμείς ερχόμαστε από μακριά για να το απολαύσουμε. Από πού έρχεστε? Από την Αθήνα. Ποιος είναι ο λόγος που σας φέρνει στο Άργος Ορεστικό? Καλή παρέα. Είμαστε μεγάλη παρέα, βρισκόμαστε, χορεύουμε, τραγουδάμε. Έρχεστε συχνά εδώ? Συχνά, αλλά δεν χάνουμε ποτέ την παραμονή της πρωτοχρονιάς που γίνονται μεγάλα κλέτσια. Ένα πιτσιρίκι είναι εξαπλωμένο μες στα ποταράκια παραπονεμένο. Θέλει να φουμάρει ένα τσιγαράκι, μα δεν έχει φράγκο, είναι παπυράκι. Θέλει να φουμάρει ένα τσιγαράκι, μα δεν έχει φράγκο, είναι παπυράκι. Ο κύριος Βασίλης ο Καζανιέρης θέλω τώρα να μας μιλήσει, γιατί εσείς είστε ο ειδικός εδώ για τα τσίπουρα. Το αργίτικο τσίπουρο που βγαίνει στο Άργος Ορεστικό είναι πλέον φημισμένο σε όλη την Ελλάδα, γιατί είναι ένα τσίπουρο που παράγεται από άριστης ποιότητας στένθυλα, αποστάζεται με ξύλα, που είναι ο παραδοσιακός και ο καλύτερος τρόπος. Κάνει διαφορά δηλαδή? Κάνει διαφορά βεβαίως. Είναι αργή η απόσταξη του ξύλου, διαρκεί 2,5 με 3 ώρες. Γι' αυτό και το τσίπουρο το οποίο παράγουμε εδώ είναι πάρα πολύ καλό ποιοτικά. Φυσικά το τσίπουρο το δικό μας το καταλάβετε αύριο. Τι εννοείτε? Θα δείτε ότι θα είστε πολύ καλά, δεν θα σας πονάει το κεφάλι, επειδή είναι πάρα πολύ καλό. Δύο μήνες που διαρκεί η αποστακτική περίοδος στο Άργος Ορεστικό, γίνεται κάθε μέρα αυτό που είδατε.
Εύχομαι λοιπόν σε όλο τον κόσμο κάθε μέρα να περνάει έτσι, να έχει υγεία, χαρά και ευτυχία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή χρονιά σε όλους. Ευχαριστούμε και εμείς, καλή χρονιά. Να είστε καλά.